Στη Μικρά Ασία των αρχών του 20ου αιώνα, πίσω από τα κανόνια και τα μέτωπα, υπήρχε ένας άλλος, πιο σκοτεινός πόλεμος. Ένας πόλεμος χωρίς μάχες, αλλά με θύματα. Χωρίς πυροβολισμούς, αλλά με κραυγές. Τον ονόμασαν Αμελέ Ταμπουρού, τάγματα εργασίας. Μα οι Έλληνες, οι Αρμένοι, οι Ασσύριοι που οδηγήθηκαν εκεί, ήξεραν πως δεν επρόκειτο για εργασία, αλλά για πορεία θανάτου. Το 1914 η Οθωμανική Αυτοκρατορία μπαίνει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι Νεότουρκοι υπό τον Ταλαάτ, τον Ενβέρ και τον Τζεμάλ πιστεύουν πως οι χριστιανοί υπήκοοι είναι εσωτερικός εχθρός. Η λύση τους να τους εξουδετερώσουν. Στις 25 Απριλίου 1915 αρχίζει η γενοκτονία των Αρμενίων και λίγο αργότερα το ίδιο σύστημα εφαρμόζεται στους Έλληνες της Μικράς Ασίας. Έτσι γεννήθηκαν τα Αμελέ Ταμπουρού, τάγματα χωρίς όπλα, χωρίς ελπίδα, χωρίς επιστροφή. Ο άνθρωπος που νομιμοποίησε αυτό το σύστημα λεγόταν Ότο Λίμαν Φον Σάντερς, Γερμανός στρατηγός επικεφαλής της στρατιωτικής αποστολής στην Κωνσταντινούπολη. Από το 1913 είχε τον πλήρη έλεγχο του Οθωμανικού στρατού. Ο Σάντερς πίστευε πως οι χριστιανοί στρατιώτες δεν έπρεπε να φέρουν όπλα, γιατί θα προδώσουν την αυτοκρατορία στους συμμάχους τους. Η διαταγή του ήταν σαφής: να αφαιρεθούν τα όπλα και να μεταφερθούν σε εργασίες υποστήριξης. Αυτή η ψυχρή στρατιωτική απόφαση άνοιξε το δρόμο για τη μαζική εξόντωση. Ο πρέσβης Χένρι Μόργεντάου θα γράψει αργότερα: ο Φον Σάντερς δεν μπορούσε να αγνοεί ότι τα τάγματα εργασίας ήταν τάγματα θανάτου. Κι όμως τα ενέκρινε. Οι πρώτες στρατολογήσεις έγιναν το 1915-16. Νέοι άνδρες από τη Σμύρνη, την Καπαδοκία, τον Πόντο φορτώθηκαν σε πορείες με τα πόδια. Οι συνοδοί τους ήταν Τούρκοι αξιωματικοί και χωροφύλακες. Η τροφή λιγοστή, το νερό ακόμα λιγότερο. Όποιος κουραζόταν, ξυλοκοπούνταν ή εκτελούνταν επιτόπου. Οι πορείες αυτές, έγραψε ο Χόρτον, ο Αμερικανός πρέσβης στη Σμύρνη, ήταν νεκρική ακολουθία εν κινήσει. Πολλοί πέθαναν πριν καν φτάσουν στο στρατόπεδο εργασίας. Οι υπόλοιποι δούλευαν ώρες ατελείωτες σε δρόμους, γέφυρες, λατομεία, οχυρά, χωρίς εργαλεία, χωρίς τροφή. Στην Κεσάρια, στη Σεβάστια, στο Εσκίσεχήρ, χιλιάδες Έλληνες ζούσαν σαν σκιές. Δεν υπήρχε φαγητό. Μας έδιναν ξερό ψωμί κάθε 3 μέρες, γράφει ο επιζών Νικόλαος Παπαδόπουλος. Δουλεύαμε 12 ώρες την ημέρα, με πέτρες στις πλάτες και πληγές στα πόδια. Ο Αμερικανός γιατρός Κλόρεν Ούσερ, που υπηρέτησε ως ιεραπόστολος στο Βαν, περιγράφει: η πείνα, οι ασθένειες και η εξάντληση θερίζουν περισσότερο από τις σφαίρες.
Κάθε μέρα δεκάδες νεκροί. Θάβονταν στα γρήγορα ή μέναν άταφοι. Η δυσοδεία ήταν αφόρητη. Κάθε αμελέτα μπουρού ήταν ένα μικρό Auschwitz πριν το Auschwitz. Το 1917 τα τάγματα εξαπλώνονται στον Πόντο. Ο διαβόητος το Πάλοσμαν μετατρέπει τα έργα οδοποιίας σε στρατόπεδα εξόντωσης. Στον Πόντο ο πληθυσμός των Ελλήνων μειώνεται δραματικά. Στην Ιωνία ο Κεμαλικός στρατός επαναφέρει το σύστημα. Μετά τη Μικρασιατική καταστροφή, δεκάδες χιλιάδες άνδρες της Σμύρνης και της περιοχής οδηγούνται στα ενδότερα, Κιουτάχια, Αφιόν Καραχισάρ, Άγκυρα. Ο Βρετανός πρόξενος Χάρι Λάμπ έγραφε τότε: «Οι Έλληνες αιχμάλωτοι εργάζονται σε συνθήκες που θυμίζουν δουλεία. Πολλοί πεθαίνουν όρθιοι». Από τα χιλιάδες χωριά της Μικράς Ασίας γύρισαν ελάχιστοι. Ο Γιώργος Κουτσίδης γράφει: «Μας πήραν 300, επέστρεψαν 11. Οι άλλοι έσβησαν στο δρόμο σαν να μην υπήρξαν». Ο Αντώνιος Βασιλείου θυμάται: «Όταν πέθανε ο φίλος μου, τον σκέπασα με το σακάκι μου. Δεν είχαμε χώμα να τον θάψουμε». Οι γυναίκες περίμεναν χρόνια. Έστελναν γράμματα που δεν έφταναν ποτέ. Η Ελένη Δαμιανού θυμόταν: «Κάθε φορά που έβλεπα άντρα να περνά, νόμιζα πως ήταν ο πατέρας μου». Οι πρεσβείες γνώριζαν. Ο Μόργεντάου ειδοποίησε τη Γερμανία και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Χόρτον έστελνε αναφορές στο State Department. Ο Ερυθρός Σταυρός μιλούσε για ομαδικούς θανάτους. Κι όμως κανείς δεν παρενέβη. Ο Λίμαν Φον Σάντερς επέστρεψε στη Γερμανία ως ήρωας. Ούτε μία δίωξη. Στα απομνημονεύματά του γράφει με κινησμό: «Έπραξα το καθήκον μου ως στρατιώτης». Η ιστορία όμως γνωρίζει καλύτερα. Υπολογίζεται πως πάνω από 200.000 Έλληνες της Μικράς Ασίας χάθηκαν στα τάγματα εργασίας. Ο αριθμός αυτός δεν περιλαμβάνει όσους πέθαναν στις πορείες, στις φυλακές ή στα μεταγενέστερα στρατόπεδα των Κεμαλικών. Μαζί με τους Αρμένιους και τους Ασσύριους, το μαρτύριό τους αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Κι όμως, ακόμα και σήμερα, πολλοί αρνούνται να το αναγνωρίσουν. Μετά τον πόλεμο, οι σύμμαχοι συλλαμβάνουν τον Λίμαν Φον Σάντερς. Οι Έλληνες ζητούν να δικαστεί για εγκλήματα κατά των αμάχων. Στο Παρίσι και στο Λονδίνο συζητείται η δημιουργία ειδικού δικαστηρίου. Τελικά τίποτα δεν γίνεται. Οι Βρετανοί τον κρατούν φυλακισμένο στη Μάλτα για λίγο και τον απελευθερώνουν το 1920. Ο Λίμαν επιστρέφει στη Γερμανία και γράφει τα απομνημονεύματά του 5 χρόνια στην Τουρκία, όπου φυσικά δεν αναφέρει τίποτα για τα εγκλήματα. Πεθαίνει το 1929 ήσυχα στο Μόναχο. Ένας άνθρωπος που διοικούσε εκατοντάδες χιλιάδες στρατιώτες, που είδε λαούς να αφανίζονται, πέθανε χωρίς ποτέ να κληθεί να απολογηθεί. Μάλιστα σήμερα θεωρείται ήρωας για τους Γερμανούς
και υπάρχει και μνημείο προς τιμήν του. Έτσι γράφεται, λένε, η ιστορία των νικητών. Οι νεκροί των Αμελέτα Μπουρού δεν είχαν μνήμα, δεν είχαν σταυρό, μόνο έναν άνεμο που φυσά πάνω από τα βουνά της Ανατολίας. Αλλά η μνήμη τους ζει στους απογόνους, στα προσφυγικά της Νέας Σμύρνης, της Καλαμαριάς, του Βύρωνα, σε όλη την Ελλάδα. Κάθε οικογένεια έχει ένα όνομα που χάθηκε εκεί. Κάθε σιωπή στο τραπέζι είναι μνημόσυνο. Στα προσφυγικά χείλη το όνομα Λίμαν ακούγεται με τρόμο, όπως λέμε σήμερα εμείς Χίτλερ. Η μνήμη μεταβιβάζεται από γενιά σε γενιά. Μας έδιωξε ο Λίμαν, μας πήρε ο Λίμαν τα παιδιά, έλεγαν οι γιαγιάδες στα προσφυγικά χωριά της Μακεδονίας. Η ιστορία όμως δεν ξέχασε, ακόμα κι αν η Δύση έκανε πως δεν άκουσε. Ο Λίμαν φον Σάντερς έφυγε από τη ζωή χωρίς να λογοδοτήσει. Όμως η ιστορία έχει το δικό της τρόπο να αποδίδει δικαιοσύνη. Ο Γερμανός στρατηγός των ταγμάτων εργασίας μπορεί να μην κάθισε ποτέ στο εδόλιο, εμείς όμως, έναν αιώνα μετά, μπορούμε να τον δικάσουμε στη μνήμη μας.